όλο το ξυπόλι το τάχμα πάνω μου. Βρε, δεν έχετε σπίτια να μαζευτείτε, βρε. Αδέσποτα είσαστε, βρε, δίχως μάνα και πατέρα. Πότε ξεκινάνε τα μαθήματα, κολτήρι? Έλα ρε μπαμπάκο, τώρα τελειώσαν τα μαθήματα. Και δεν μου λες, είσαι καλός μαθητής? Ναι μπαμπάκο, όποτε με βλέπει η δασκάλα μου φωνάζει άριστα. Και εμένα μου φωνάζει. Τι σου φωνάζει? Άχρηστα, πάψε. Εσύ πιτσικούκου είσαι καλός μαθητής? Ναι μπαμπάκο, εγώ όλη την ώρα μες στην τάξη. Κάνεις αταξίες? Όχι, σηκώνω το χέρι μου. Μπράβο το πιτσικόκο μου. Σηκώνεις το χέρι σου για να πεις το μάθημα? Όχι, για να πάω για τσίσα μου. Ανταπτυχά μου. Για πες μας τώρα, κολτήρι, σε ποιο μάθημα ήσουν καλύτερο στο σχολείο? Εμένα μου αρέσει η ιστορία. Σε ένα σκόρπιε? Η φασαρία. Άμα σου δώσω μία. Εσύ πιτσικόκο, σε ποιο μάθημα είσαι καλύτερο στο σχολείο? Στο σχόλασμα. Μάθημα είναι το σχόλασμα. Αφού είσαι καλός μαθητής στην ιστορία, κολτήρι, για πες μας, ποιος αρχαίος Έλληνας έδωσε τα φώτα στον κόσμο? Να δεις πως τον λέγαν, στο μυαλό μου τον έχω, τον θυμηθώ. Να δεις πως τον λέγαν, ο Θανάσης ο καφετζής στη γωνία. Πάψε σκοπιέ. Α, ο αρχαίος Έλληνας που δώσε τα φώτα στον κόσμο ήταν ο Πλάτωνας. Για πες μας τώρα εσύ, σκορπιέ, τι ήταν ο Πλάτωνας? Που δώσε τα φώτα στον κόσμο? Ναι, ηλεκτρολόγος. Τι λες βρε? Αρχαίος φιλόσοφος ήταν ο άνθρωπος. Έλα ρε πατέρα, δώσε μου άλλη μια ευκαιρία. Να σου δώσω. Πες μας, ποιος ήταν ο θεός της μουσικής? Ο Σάκης ο Ρουβάς. Ορίστε. Για πες μας ρε πιτσικόκο, τι ήτανε ο Άρης? Ποδοσφαιρική ομάδα της Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. Το νου του στο ποδόσφαιρο και ο πιτσικόκος, παιδιά. Για να μας πείτε τώρα, κολτήρια, πώς θα πάτε στη γεωγραφία? Για πες μας, κολτήρι, πού είναι η Ρόδος? Είναι ένα νησί στα Δωδεκάνησα. Μπράβο. Και αυτοί που μένουν στη Ρόδο, πώς τους λένε? Εροδίτες. Μπράβο. Για πες μας εσύ, σκορπιέ, πού είναι η Κο? Είναι ένα νησί στα Δωδεκάνησα. Και αυτοί που μένουν στην Κο, πώς τους λένε? Κότες. Τι κότες? Έλα εδώ ρε πιτσικόκο, ξέρεις που είναι η Κούβα? Είναι στην Νότια με Αμερική. Και αυτοί που μένουν στην Κούβα, πιτσικόκο, πώς τους λένε? Κουβάδες. Μάλιστα. Τώρα θέλω να δω πώς θα πάτε στην αριθμητική. Για πες μας, κολτήρι, πόσο μας κάνει 2 και 2? 2 και 2 μας κάνει 4. Για έλα εδώ ρε πιτσικόκο, 4 και 2 πόσο μας κάνει? 4 και 2, ναι. 4 και 2, 4 και 2, 4 και 2 μας κάνει 2 και 4. Βρε, εγώ σου είπα να μας πεις πόσο μας κάνει, όχι να μου αντιστρέψεις τους αριθμούς. Πόσο μας κάνει ρε παιδιά 4 και 2? 6. Πόσο μας κάνει πιτσικόκο? 4 και 2. Α, δεν ξέρεις. Για πες μας τώρα εσύ, σκορπιέ, 6 και 6 πόσο μας κάνει? 6άρες, πάρε σφαλιάρες. Τώρα θέλω να μου πεις, κολτήρι, ένα ζώο με 2 πόδια. Μια κότα. Πες μας εσύ, σκορπιέ, ένα ζώο με 4 πόδια. 2 κότες. Ένα ζώο σου πάρε μπουμπούνα. Πες μας ρε πιτσικόκο, ένα ζώο με 4 ποδάρια. Το τραπέζι. Ζώο είναι το τραπέζι. Δεν ξέρεις ζωάκια που έχουν 4 ποδάρια? Α, ναι, είναι ο σκύλος, η γατούλα, το άλογο. Είναι και η χελώνα. Μπράβο. Και πώς τη λένε τη χελώνα που την έχουμε εδώ στη Μεσόγειο και την προστατεύουμε? Πώς τη λένε παιδιά, ξέρετε? Πώς τη λένε πιτσικόκο? Καρέκλα, καρέκλα, όχι τραπέζι, τραπέζι. Προσοχή. Τώρα θέλω να χαιρετήσουμε τους φίλους μας και να τους ειδοποιήσουμε τι παράσταση έχει το θέατρο μας σήμερα. Εσένα το λέω, κολτήρι, που είσαι ο μεγαλύτερος, να δώσεις το καλό παράδειγμα και στα αδέρφια σου. Άντε μπράβο.
Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα το θέατρο σκιών του Κυριάκου Παπαδόπουλου κοντά σας με την παράσταση «Ο πατέρας μου Masterchef». Μπράβο. Ό,τι υποκολτήρες, πες και εσύ Σκορπιέ. Σκορπιέ είπα. Σκορπιέ είπα. Είπες, εδώ είμαι ρε πατέρα. Ό,τι υποκολτήρες, πες και εσύ. Δεν το λέω. Τι είπες? Δεν το λέω. Δεν το λέω, δεν το λέω, δεν το λέω, δεν το λέω. Μην το λες, μην το λες. Έλα εδώ ρε πιτσικόκο μου εσύ. Καλησπέρα σε παιδί μου. Αξιότιμη φίλη, πεινάω. Μάλιστα. Να τα ακούει ο κόσμος να νομίζει ότι σας αφήνω νηστικά. Και δεν σας έφερα πριν ένα μήνα μια φρατζόλα ψωμί. Ό,τι σου λέω εγώ θα λες κι εσύ. Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα σας. Πέρα για πέρα. Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα το θέατρο μας έχει μια ωραία παράσταση. Σήμερα το θέατρο μας έχει μια ωραία ρεράτεση. Τι παράσταση έχει παιδί μου? Τι ρεράτεση έχει παιδί μου? Σε σένα το λέω. Σε σένα το λέω. Σε σένα ρε μπούφο. Σε σένα ρε μπούφο. Θα σου δώσω καλπαζά. Θα σου δώσω καλπαζά. Να. Έχουνε γίνει νευρικά από την πείνα. Τώρα όλοι μαζί με ένα βήμα μες στην παράγκα. Έτοιμοι, εμπρός, μάρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Άντρες, 1, 2. Μπράβο. Για πρώτη φορά κάναμε μαζί σωστή προσοχή. Σε βλέπω κολλητήρι, μη μιλάς. Σκορπιέ, μην κάθεσαι κάτω, είναι βρώμικα. Πιτσικόκο, μην κουνιάσαι, σε βλέπω. Έχω μάτια και στην πλάτη εγώ. Μεταβολή. Πότε φύγανε και δεν το πήρα είδηση. Δεν θα έρθουνε στην παράγκα. Αχ, τι να τους κάνω. Αυτός ο κολλητήρης μου τα έχει καταστρέψει τα παιδιά. Μέχρι να έρθουνε θα πάω μες στην παράγκα. Να ρίξω καμιά δεκαριά ζευγάρια ώρες ύπνο και συνεχίζουμε. Υποβρυχιός. Αγλαΐτσα μου, τι φάει έχουμε σήμερα? Φακές της χάρα και ρεγγιόζη. 2 μερίδες παρακαλώ.